Φαίνεται η παρουσίαση. Ωραία. Λοιπόν, εγώ ονομάζομαι Γεωργούση Βασιλική. Είμαι ψυχολόγος στο Φροντίζο. Όπως είπε και ο κύριος Σταθερόπουλος, είμαι 3 χρόνια στην ομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Θα μιλήσουμε για ένα κομμάτι πολύ χρήσιμο και σπουδαίο που έχουμε καταφέρει τα τελευταία χρόνια στο Φροντίζο. Η ομιλία μου θα επικεντρωθεί στο στόχο και την υλοποίηση του προγράμματος της διασύνδεσης. Ένα πρόγραμμα που έχει ξεκινήσει τα τελευταία 3 χρόνια περίπου και αποσκοπεί στο να ενώσει, να συνδέσει δηλαδή το κέντρο ημέρας που έχουμε για τα άτομα με άνοια στην Πάτρα με οργανισμούς της τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι πολύ σημαντικό έτσι οι υπηρεσίες να έχουν αντίκτυπο στην κοινωνία και να συνεισφέρουμε κι εμείς οι επαγγελματίες με οποιονδήποτε τρόπο σε μια πιο φιλική για την τρίτη ηλικία κοινότητα. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, τον Φεβρουάριο του 2020, το Φροντίζο ξεκίνησε την υλοποίηση της πράξης Κέντρο ημέρας για άτομα με άνοια στην περιοχή της Πάτρας, το οποίο Κέντρο ημέρας οργανώνει και εφαρμόζει παρεμβάσεις τόσο ομαδικών όσο και ατομικών θεραπευτικών προγραμμάτων για τα άτομα που έχουν διαγνωστεί με κάποια μορφή άνοιας, Αλτσχάιμερ, με το πρωτοφική άνοια και λοιπά, που βρίσκονται σε οποιοδήποτε στάδιο της νόσου. Συνδυαστικά με αυτό, πραγματοποιείται και το πρόγραμμα διασύνδεσης, για το οποίο θα μιλήσουμε διεξοδικά σήμερα και μάλιστα ευθύς αμέσως. Ξεκινώντας, το πρόγραμμα στελεχώνεται από διεπιστημονική ομάδα, η οποία παρτίζεται από έναν ψυχίατρο, έναν ψυχολόγο και ένα κοινωνικό λειτουργό. Όλοι τους, ο καθένας με τη σειρά του, είναι παρκώς εκπαιδευμένοι και έμπειροι, τόσο στο να πραγματοποιούν ευρωψυχολογικές αξιολογήσεις, αλλά και γενικότερα στις προληπτικές δράσεις, στις παρεμβάσεις, στις ενημερώσεις που πραγματοποιούν και για το ευρύ κοινό. Πάμε να δούμε λίγο τώρα τους στόχους του προγράμματος, που αποσκοπεί, και έπειτα θα δούμε κάποιες από τις δράσεις. Λοιπόν, αρχικά ένα από τα πιο βασικά σημεία που προσπαθούμε συνεχώς είναι η ενημέρωση, η υποστήριξη και εξειδίκευση του προσωπικού των μονάδων των οργανισμών αυτών της τοπικής αυτοδιοίκησης και πιο συγκεκριμένα κατά τη διάρκεια της εργασίας τους. Δηλαδή προσπαθούμε η ενημέρωση και η εκπαίδευση να γίνεται στο πλαίσιό τους, την ώρα δηλαδή που εργάζονται και έρχονται αντιμέτωποι με τέτοια άτομα. Δεύτερον, εξίσου σημαντική είναι όμως και η ενημέρωση και η εκπαίδευση σχετικά με πιο γενικά, με μεθόδους πρόληψης που αφορούν την άνοια. Διάφοροι οργανισμοί έτσι, της αυτοδιοίκησης, όπως είναι τα ΚΑΠΗ, τα ΚΙΦΗ, τα ΤΟΜΗ, αλλά και φορείς γενικά που ασχολούνται με ψυχοκοινωνικά ζητήματα, συνεργάζονται σίγουρα και έχουν έτσι, άτομα τρίτης ηλικίας. Επομένως, καλούνται να είναι ενημερωμένοι και να διαθέτουν διάφορα όπλα στη φαρέτρα τους, διάφορα είδη εργαλεία για να αντιμετωπίσουν το συγκεκριμένο πληθυσμό. Οπότε στην ενημέρωση θα πρέπει να είναι και αυτοί παρόντες. Παρόντες επίσης θα πρέπει να είναι και τα ίδια τα άτομα της ηλικίας, οπότε υπάρχει ενημέρωση από μεριά μας και σε αυτά τα άτομα, τα πιο ηλικιωμένα, σε ζητήματα που αφορούν την πρόληψη, τη διάγνωση της νόσου. Και τέλος όλα αυτά μπορούν να επιτευχθούν σχεδιάζοντας και εφαρμόζοντας προληπτικές παρεμβάσεις και παρεμβατικά προγράμματα που στοχεύουν πάντα στην πρόληψη. Προχωράμε και εδώ θα δούμε κάποιες βασικές δράσεις του προγράμματος διασύνδεσης. Στον πρώτο πυλώνα έχουμε τα εκπαιδευτικά σεμινάρια. Στις φωτογραφίες μπορείτε να δείτε τις εκπαιδεύσεις που έχουν κάνει η διεπιστημονική ομάδα που ανέφερα και προηγουμένως, σε επαγγελματίες που εργάζονται στα ΚΑΠΗ του Δήμου Πατρέων. Επομένως, έχουμε τα εκπαιδευτικά σεμινάρια, οι διαλέξεις και ημερίδες από την ομάδα αυτή προς το προσωπικό των μονάδων αυτών. Τα θέματα που αφορούν είναι σχετικά με την άνοια, όπως για παράδειγμα η επιδημιολογία της άνοιας, τη διάγνωση ανοικών συνδρομών, φαρμακευτικές θεραπείες αλλά και μη φαρμακευτικές θεραπείες, μη φαρμακευτικές δηλαδή παρεμβάσεις στους ανθρώπους αυτούς, νευροψυχολογικές δοκιμασίες στην άνοια, προληπτικούς παράγοντες, παράγοντες κινδύνου αλλά και προστατευτικούς παράγοντες, ενημέρωση για τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα στην άνοια, διάφορες υπηρεσίες που είναι διαθέσιμες για τους φροντιστές και για τις οικογένειες των ατόμων αυτών, καθώς επίσης και τα δικαιώματα που έχουν αυτοί οι άνθρωποι και τις κοινότητες τις φιλικές προς την άνοια. Συνεχίζοντας, ακούμε συνέχεια για νευροψυχολογική αξιολόγηση και
και νευροψυχολογικό έλεγχο. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα, πραγματοποιούμε σε άτομα άνω των 60 ετών και μας δίνει τη δυνατότητα να ανιχνεύσουμε πρώιμα, έτσι γνωστικά ελλείμματα που μπορεί να έχει ένα άτομο τρίτης ηλικίας και παρέχει και χρήσιμα δεδομένα για την νόσο. Γι' αυτό το λόγο πραγματοποιούμε στα άτομα αυτά μέσω της χορήγησης ψυχομετρικών εργαλειών και διάφορων κλιμάκων, οι οποίες μας βοηθούν στην έγκαιρη διάγνωση. Αν και εφόσον διαπιστωθούν γνωστικά ελλείμματα, τότε γίνεται η παραπομπή και στο ιατρείο μνήμης που βρίσκεται στο κέντρο ημέρας για περαιτέρω διερεύνηση, για περαιτέρω νευρολογικό έλεγχο και νευρογνωστικό έλεγχο και ιατρική επίσκεψη από τη γιατρό του ιατρείου μνήμης. Όπως είπαμε και προηγουμένως, απαραίτητη κρίνεται και η ενημέρωση των ίδιων των ατόμων, το οποίο γίνεται τόσο με ημερίδες και με σεμινάρια, αλλά και με τη διάθεση ενημερωτικού υλικού που αναφέρεται σε ζητήματα σχετικά με την νόσο. Επιπλέον γίνεται προσπάθεια ίδρυσης και λειτουργία μικρών ομάδων διαγνωσμένων και νεοδιαγνωστέντων ατόμων που έχουν έτσι προβεί σε κάποιο νευρογνωστικό έλεγχο και έχουν φανεί κάποια ελλείμματα. Δημιουργούνται ομάδες στις ήδη υπάρχουσες μονάδες των οργανισμών αυτής της τοπικής αυτοδιοίκησης, εφαρμόζοντας θεραπευτικά προγράμματα μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων, όπως για παράδειγμα είναι ασκήσεις νοητικής ενδυνάμωσης, που αποσκοπούν στην ενίσχυση, στη βελτίωση των γνωστικών μας λειτουργιών. Τέλος, δεν ξεχνάμε και τους φροντιστές των ανθρώπων αυτών. Πίσω από αυτούς τους ανθρώπους είναι σύζυγοι, είναι παιδιά, οι οποίοι μπορεί να επιβαρύνονται και αυτοί ψυχικά και εκείνοι χρειάζονται την ενημέρωση, την ψυχοεκπαίδευση σχετικά με την νόσο, συμβουλευτική σε ζητήματα που αφορούν την άνοια και τη διαχείριση των συμπτωμάτων και γενικότερα τη διαχείριση της νόσου. Το πρόγραμμα της διασύνδεσης ξεκίνησε τη λειτουργία του κατά τη διάρκεια της πανδημίας, στις αρχές του 2020, πράγμα που μας όθησε στο να τροποποιήσουμε πολύ γρήγορα τις δράσεις μας και να προσαρμοστούμε στα καινούρια και πρωτόγνωρα για όλους δεδομένα. Οι ανάγκες εξακολουθούσαν να υπάρχουν, εξακολουθούσαν να τρέχουν, οπότε εκμεταλλευτήκαμε τις διαδικτυακές υπηρεσίες και πλατφόρμες που είχαμε και προσαρμόσαμε τόσο τα σεμινάρια, τις εκπαιδεύσεις των επαγγελματιών, στα κινητά μας, στα λάπτοπ και στις διαδικτυακές αυτές πλατφόρμες. Επίσης, έγινε χορήγηση ενός νευροψυχολογικού εργαλείου, το οποίο μπορεί να πραγματοποιηθεί και τηλεφωνικά, το οποίο θα σας παρουσιάσω λίγο και φάνηκε έτσι να είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για τον εντοπισμό πρώιμων γνωστικών ελλειμμάτων σε μια περίοδο που δεν είχαμε τη διαζώσης έτσι συνάντηση με τους ωφελούμενους, ήταν αδύνατον. Πάμε λίγο να μιλήσουμε για τον νευροψυχολογικό έλεγχο που πραγματοποιούμε. Θα σας παρουσιάσω λίγο τη διαδικασία που ακολουθούμε εμείς στις δομές που πηγαίνουμε, στις δομές της τοπικής αυτοδιοίκησης, στα ΚΑΠΗ, στα κέντρα κοινότητας. Έχουμε πλέον εκπαιδεύσει και τους επαγγελματίες στο να κάνουν και εκείνοι τις αξιολογήσεις τους. Πολύ σημαντικό λοιπόν το πρώτο βήμα είναι η λήψη κοινωνικού και κλινικού ιστορικού. Φαίνεται να είναι πολύ σημαντικό. Γίνεται πρώτα μια καταγραφή των δημογραφικών στοιχείων. Γίνεται καταγραφή της παρούσας φαρμακευτικής αγωγής, το τι φάρμακα παίρνει το άτομο, καθώς και τα παρόντα συμπτώματα που μπορεί να υπάρχουν, αν ξεχνάνε, τι είναι αυτό που ξεχνάνε, πότε ξεκίνησε να συμβαίνει όλο αυτό. Πολλές φορές τα άτομα, έχει φανεί όταν κλείνουμε κάποιο ραντεβού, στα ΚΑΠΗ, ας πούμε, για παράδειγμα, να φέρουν και τα άτομα αυτά εξετάσεις, να προσκομίζουν δηλαδή εξετάσεις αίματος, νευροπικονιστικές, μαγνητικές και άλλα που μπορεί να συμβάλλουν και αυτά στην αξιολόγηση που κάνουμε και στην εκτίμηση εννοείται της κλινικής εικόνας του ατόμου εκείνη τη στιγμή. Έπειτα χορηγούμε μια κλίμακα για την αξιολόγηση της διάθεσης και το ψυχομετρικό εργαλείο για την αξιολόγηση των γνωστικών λειτουργιών. Θα μιλήσω λίγο πρώτα για την κλίμακα της διάθεσης που χρησιμοποιούμε. Είναι μια σύντομη κλίμακα, είναι η γυριαδική κλίμακα κατάθλιψης, η GDS. Αποτελείται από 15 στοιχεία, είναι 15 ερωτήσεις δηλαδή, και αποτυπώνει τόσο τη διάθεση όσο και τα συναισθήματα των ηλικιωμένων. Ανιχνεύει τις ψυχικές ανησυχίες τους, αξιολογεί τον τρόπο αντίληψης της ποιότητας ζωής, πώς βλέπουν εκείνοι και πώς ερμηνεύουν την ποιότητα της ζωής τους,
Είναι στην ουσία 15 ερωτήσεις, όπου φαίνεται να καταγράφουν τόσο το γνωσιακό κομμάτι, δηλαδή το περιεχόμενο της σκέψης τους απέναντι, το οποίο μπορεί να είναι καταθλιπτικό βασικά, αφορά το συναίσθημά τους, αφορά την κοινωνική απομόνωση και τη λειτουργικότητά τους και τέλος αφορά και αισθήματα του αβοήθητου ή το φόβο για το μέλλον που πολλές φορές οι άνθρωποι τρίτης ηλικίας μπορεί να έχουν. Οι υψηλότερες βαθμολογίες στο συγκεκριμένο εργαλείο υποδηλώνουν και περισσότερα καταθλιπτικά συμπτώματα, τα οποία χρήζουν εννοείται περαιτέρω διερεύνησης και χρειάζεται να τα έχουμε υπόψη μας. Το επόμενο εργαλείο που χρησιμοποιούμε είναι το COGDEL, το Cognitive Telephone Screening Instrument, το οποίο φάνηκε πολύ χρήσιμο κατά την περίοδο του κορονοϊού. Θα εξηγήσω σε λίγο για ποιο λόγο. Είναι ένα screening test, το οποίο εξετάζει τη σφαιρική νοητική λειτουργία. Έχει την ιδιαιτερότητα ότι πραγματοποιείται τηλεφωνικά. Και γιατί λέω ιδιαιτερότητα, φυσικά με την καλή του έννοια το εννοώ, καθώς λόγω της συνεργασίας μας και με δήμους και νομούς ευρύτερα της Πάτρας, πέρα από τη φυσική μας παρουσία όταν πηγαίνουμε εκεί, το τεστ αυτό όμως μπορεί να διευκολύνει και άτομα τα οποία μένουν ακόμα πιο μακριά ή αδυνατούν να παρευρεθούν στο χώρο. Δεν μπορούν να μετακινηθούν, μπορεί να μην έχουν μέσο μαζικής μεταφοράς να έρθουν εκεί πέρα. Γενικά υπάρχει δυσκολία στη διαζώσια επικοινωνία. Οπότε το Cocktail είναι το εργαλείο αυτό που μπορεί να χορηγηθεί και μέσω τηλεφώνου και μέσω Skype ή Zoom, ανάλογα τι έχει ο καθένας, και να μας δώσει κάποια πρώτα ευρήματα της γνωστικής κατάστασης του ατόμου αυτού. Διαρκεί μόλις 10 με 15 λεπτά, οπότε η συντομία αυτή εξυπηρετεί ακόμα περισσότερο και αποτελείται από 6 δοκιμασίες, οι οποίες εξετάζουν διάφορους τομείς της γνωστικής λειτουργίας. Εξετάζει την προοπτική μνήμη, τη λεκτική βραχυπρόθεσμη μνήμη, δηλαδή την δυνατότητα να ανακαλούμε σε άμεσο χρόνο κάποια στοιχεία, τη μακροπρόθεσμη μνήμη για την ανάκληση μετά από λίγη ώρα, τη μνήμη εργασίας, τη λεκτική ροή, την παραγωγή δηλαδή λέξεων, την επαγωγική συλλογιστική, καθώς και τη συγκέντρωση και την προσοχή. Έχουμε δανειστεί και μία επιπλέον δοκιμασία, τον προσανατολισμό στο χρόνο και στο χώρο, που έχει δανειστεί βασικά από το MOCA, ένα νευρογνωστικό εργαλείο σφαιρικής νοητικής λειτουργίας και αυτό, δίνοντας έτσι κάποια παραπάνω στοιχεία όσον αφορά την επίγνωση του τόμου αυτού σχετικά με το χρόνο που βρισκόμαστε, ημερομηνία και έτος, καθώς και το χώρο που βρισκόμαστε. Το Cogdel εντοπίζει, μας κατευθύνει δηλαδή και μας δίνει στοιχεία για μείζωνα και ελάσσονα νευρογνωστικά ελλείμματα. Συγκεντρώνοντας όλες αυτές τις πληροφορίες, μπορούμε να κατευθύνουμε και εμείς το άτομο ή να τον παραπέμψουμε στο γιατρείο μνήμης για περαιτέρω διερεύνηση των γνωστικών λειτουργιών, με περισσότερα και πιο στοχευμένα ψυχομετρικά εργαλεία που διαθέτουμε εκεί. Σίγουρα, με μόνο ένα εργαλείο δεν μπορεί να γίνει διάγνωση, δεν μπορούμε να έχουμε πολλά στοιχεία για να συνθέσουμε και να βγάλουμε το συμπέρασμά μας, αλλά ερχόμενοι στο κέντρο ημέρας, εντοπίζοντας φυσικά κάποια πρώιμα ελλείμματα και ερχόμενοι στο κέντρο ημέρας μπορούμε να αξιοποιήσουμε πληθώρα κλιμάκων και ψυχομετρικών δοκιμασιών και συνδυάζοντας τα με το ιστορικό, με ένα πλήρες έτσι και αναλυτικό κλινικό και κοινωνικό ιστορικό. Συνδυαστικά βέβαια και με τις εξετάσεις να φτάσουμε έτσι σε μία διάγνωση. Τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε πραγματοποιήσει διάφορες συνεργασίες με διάφορους δήμους, τόσο στο Δήμο Πατρέων, με τα τόμοι της περιοχής, με τα ΚΑΠΗ του Δήμου Πατρέων. Έχουν πραγματοποιηθεί και εκπαιδεύσεις του προσωπικού. Με τα τόμοι μάλιστα έχει γίνει εκπαίδευση διαδικτυακά και στην χρήση των νευρογνωστικών εργαλειών και σε θέματα σχετικά με άνοια. Έχουν πραγματοποιηθεί και νευροψυχολογικές αξιολογήσεις και στα ΚΑΠΗ του Δήμου Πατρέων και στο Δήμο Μεσολογγίου και στο Δήμο Αγιαλίας. Έχουμε πολύ στενή συνεργασία το τελευταίο 1,5-2 χρόνια. Συνεχώς υπάρχει μεγάλη εισρωή ατόμων. Σιγά σιγά επεκτηνόμαστε και σε άλλους νομούς, τόσο και στο νομό του Λευκρανίας και σιγά σιγά στα Σκαριά είναι και συνεργασία μας με τον νομό Ηλίας και τον Δήμο Ανδρίτσινας Κρυστένων, οπότε φαίνεται να επεκτείνεται και η ανάγκη και εμείς προσπαθούμε να είμαστε παρόντες σε αυτό και να βοηθήσουμε και το προσωπικό που εργάζεται εκεί πέρα και τα άτομα αυτά.
Εδώ μπορείτε να δείτε κάποιες φωτογραφίες από τα μέρη που έχουμε πάει, είτε για ενημερώσεις, είτε για εκπαιδεύσεις του προσωπικού, αλλά και νευροψυχολογικές αξιολογήσεις στα μέλη, στους ωφελούμενους των ΚΑΠΗ. Και εδώ θα αναφερθώ σε ένα σύντομο απολογισμό του προγράμματος, όλα αυτά τα χρόνια που έχουμε κάνει νευροψυχολογικές αξιολογήσεις. Έχουμε πραγματοποιήσει πάνω από 360 νευρογνωστικές εκτιμήσεις σε διάφορα καπή της περιοχής, αλλά και ευρύτερα του Δήμου Πατρέων. Φαίνεται ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ατόμων έχουμε εντοπίσει νευρογνωστικά ελλείμματα. Παρόλο που χρησιμοποιούμε μόνο ένα εργαλείο, φαίνεται ότι όντως υπάρχουν βρήματα και γνωστικά ελλείμματα τα οποία χρήζουν παραπάνω διερεύνηση και θα πρέπει να γίνεται. Πάνω από 240 άτομα φαίνεται να εντοπίζουν. Σύμφωνα με την κλίμακα διάθεσης που χρησιμοποιούμε, αν των 50 ατόμων εμφανίζουν καταθλιπτική συμπτωματολογία, και περίπου 100 άτομα από όλα αυτά έχουν λάβει παραπάνω υπηρεσίες, είτε οι ασθενείς, είτε άτομα με επιακνοστική λιταραχή ή ακόμα και οι φροντιστές τους, μέσω της ενημέρωσης και της παροχής εκπαιδεύσεων και ενημερώσεων στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης μας έχουν μάθει και έχουν λάβει παραπάνω πληροφορίες. Είναι σημαντικό επειδή υπάρχουν και άτομα που έχουν ανάγκη και μακριά από τον Δήμο Πατρέων, τα οποία δεν μπορούν να λάβουν πλήρης όλες τις υπηρεσίες. Έχουμε δημιουργήσει και άλλα προγράμματα, όπως αυτό το e-φροντίδα που θα μιλήσει η συνάδελφος η κυρία Σουσάνη, προκειμένου να εντάξουμε αυτά τα άτομα και σε φαρμακευτικές παρεμβάσεις και να τα ενισχύσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Αυτά από μένα. Πιστεύω να ήμουν σύντομη και κατανοητή. Ευχαριστώ πολύ. Για οποιοδήποτε απορία, κάποιο θέμα για συζήτηση, ευχαρίστως να σας απαντήσω. Ευχαριστούμε πολύ, Βασιλική. Έτσι, πολύ κατατοπιστική και έδωσες με ένα ολοκληρωμένο τρόπο. Δεν ξέρω αν θέλει η κυρία Τσολάκη να ρωτήσει κάτι. Ναι. Μπράβο, πολύ ωραία δουλειά, εξαιρετική δουλειά. Σε πόσο καιρό εξετάσατε 360 ανθρώπους? Ήταν περίπου 3 χρόνια, λαμβάνοντας όμως υπόψη το ότι υπήρχαν και αρκετά κενά λόγω κορονοϊού, το οποίο όχι μόνο δυσκόλευε και τη συνεργασία με τα άτομα αυτά, αλλά και με τις ίδιες τις μονάδες που ήταν κλειστές, δεν λειτουργούσαν. Ήταν δηλαδή και η επικοινωνία μας λίγο πιο δύσκολη. Ναι. Πολύ ωραία. Και πόσοι ψυχολόγοι είστε στην ομάδα? Είναι ένας ψυχολόγος, μόνο ένας κοινωνικός λειτουργός, ναι, και ένας ψυχίατρος. Είναι ό,τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα αυτό. Αυτό περιλαμβάνει. Η κοινωνική λειτουργός κάνει νευροψυχολογικές εξετάσεις? Όχι. Κάνει, πώς δεν κάνει, βοηθάει. Ναι, είναι άντρας. Έχει τύχει να έχουμε άντρες κοινωνικούς λειτουργούς. Είμαστε η εξαίρεση στο φροντίζω. Έχουμε όλες γυναίκες, αλλά είμαστε 2 κοινωνικοί λειτουργοί. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω ένας μεγάλος αριθμός ασθενών. Αυτούς τους ανθρώπους τους έχετε σε βάση δεδομένων? Ναι, υπάρχει πλατφόρμα που η Βασιλική κιόλας και με την υπόλοιπη ομάδα έχουν περαστεί όλα τα στοιχεία. Έχουμε ιατρικό φάκελο που έχουμε όλα τα στοιχεία του για να μπορούμε και ανά πάσα στιγμή να τους να έρχομαι σε επαφή μαζί τους όταν χρειάζεται να γίνει follow-up πάλι για αξιολόγηση, αλλά και γενικότερα να τους παραπέμπουμε και να... Ωραία. Επομένως, η πρόταση μου είναι να πάρουμε και εμείς τυχαία 360 άτομα από τη Θεσσαλονίκη και να δούμε ομοιότητες και διαφορές. Δηλαδή να δούμε τελικά η ομάδα από την Πάτρα των ανθρώπων που ζητούν βοήθεια, έτσι, και η ομάδα από τη Θεσσαλονίκη, τι διαφορές και τι ομοιότητες έχουν. Είναι το ίδιο πράγμα, έχουν τις ίδιες ανάγκες, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι Βόρεια και Νότια Ελλάδα. Πώς σας φαίνεται αυτή η δουλειά? Έχετε κάποιον ο οποίος του αρέσει να γράφει εργασίες? Ασχολούμαστε και με αυτό. Μπορούμε να το δούμε, ναι. Ανάλογα και με το φόρτο έτσι που υπάρχει, μπορούμε να το δούμε. Είναι αρκετά ενδιαφέρον. Το μελετάμε. Είναι σίγουρα και... Εάν τελικά μας στείλεις, κύριε Γεωργούση, τα δεδομένα τα οποία έχετε περασμένα, ίσως θα μπορούσαμε να βγάλουμε κι εμείς ένα Excel
τα δεδομένα τα οποία από το Excel μπαίνουν εύκολα σε ένα SPSS. Δεν ξέρω πώς θα βγάζετε στατιστικά. Κατευθείαν από την πλατφόρμα ή... Ναι, η πλατφόρμα βγάζει στατιστικά. Βγάζει σε κάποια μορφή CSV Ωραία. αρχείου και μπορείς από εκεί να γίνει επεξεργασία. Ωραία. Μπορούμε να βγάλουμε 360 άτομα τυχαία, 360 άτομα, αλλά να έχουμε τις ίδιες παραμέτρους που μετράτε κι εσείς. Δηλαδή, αν έχετε την καλοσύνη να μας στείλετε την κατάσταση με τις παραμέτρους, ξέρω εγώ, ηλικία, επάγγελμα, εκπαίδευση και ποια τεστ χρησιμοποιείτε, να δούμε τελικά και ποιο τεστ, αυτό το τεστ που κάνετε τηλεφωνικά, να δούμε τελικά με ποια τεστ αντιστοιχούν σε εμάς, γιατί και εμείς κάναμε τηλεφωνικές εξετάσεις και διαδικτυακές, έτσι ώστε να δούμε ομοιότητες και διαφορές και να στείλουμε μια δημοσίευση στο εξωτερικό, στο οποίο πρώτα και στο εξωτερικό βέβαια, να ενημερώσουμε δηλαδή και το Υπουργείο Υγείας, ότι τελικά υπάρχουν αυτές οι ομοιότητες και αυτές οι διαφορές μεταξύ των δύο ομάδων που δουλεύουμε με τον ίδιο σκοπό, με τα ίδια εργαλεία, με τον ίδιο τρόπο σκέψης, που είναι πολύ ωραία. Το ένα λοιπόν που σκέφτηκα είναι αυτό. Το δεύτερο που σκέφτηκα είναι προσπαθούμε να περάσουμε, τουλάχιστον με τους νευρολόγους τα καταφέραμε, αντί να λέμε νευρογνωστικές εκτιμήσεις, που στα ελληνικά δεν σημαίνει τίποτα, έτσι, είπαμε να λέμε νοητικές εκτιμήσεις, γιατί η νόηση έχει όλες τις λειτουργίες του εγκεφάλου μας. Ενώ η γνωσία είναι μόνο μία νοητική λειτουργία, είναι η αντίληψη η γνωσία. Λέμε ότι το γνωστικό σου αντικείμενο, κυρία Γεωργούση, είναι ψυχολογία. Το γνωστικό αντικείμενο σημαίνει αυτό το οποίο ξέρω καλά. Το αντικείμενο το οποίο ξέρω καλά είναι η ψυχολογία. Επομένως, αντί να λέμε νευρογνωστικές εκτιμήσεις ή νευρογνωστικά ελλείμματα, το οποίο μεταφράζουμε το αγγλικό neurocognitive, το οποίο όμως ίσως στα αγγλικά στέκει, αλλά στα ελληνικά δεν στέκει, να λέμε νοητικά ελλείμματα. Οι νευρολόγοι το έχουμε καταφέρει και το χρησιμοποιούμε αυτό. Οι ψυχολόγοι είχαμε ένα πρόβλημα με την καθηγήτρια την κυρία Ευκλήδη στο παρελθόν, και θα έλεγε γνωστικά ελλείμματα και γνωστικές εκτιμήσεις, γιατί έτσι μετέφρασε η ίδια το cognition, αλλά τώρα νομίζω ότι μπορούμε να το αλλάξουμε και να το λέμε νοητικές λειτουργίες, νοητικά ελλείμματα, για να μπορέσουμε να μιλάμε όλοι στην Ελλάδα με τις ίδιες λέξεις. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, Δημήτρη, αλλά νομίζω ότι είναι πιο πολύ ελληνική η λέξη από το νευρογνωστική. Εμάς δεν μας. Σε αυτό είναι λίγο επιστημονικό, αλλά για μας αν είναι αυτός ο όρος, κακό δεν είναι, με την έννοια ότι και το νευρογνωστικό πρέπει να το αναλύσουμε στον καθένα που πρέπει. Ακριβώς. Και στα λέξη είναι δύσκολο, οπότε το αναλύουμε αναλυτικά μετά την αυτό. Ναι, οπότε αν πούμε νοητικά ελλείμματα, εντάξει, νομίζω καταλαβαίνουν πιο πολλοί άνθρωποι ότι έχουμε κάποια νοητικά ελλείμματα, δηλαδή σε κάποιες νοητικές λειτουργίες του εγκεφάλου μας έχουμε κάποια προβλήματα. Και το τελευταίο που προσπαθώ επίσης πολλά χρόνια, το οποίο όμως δεν το έχουμε καταφέρει, το μόνο που έχουμε καταφέρει είναι να το περάσουμε στο σχέδιο νόμου που καταθέσαμε στο Υπουργείο, είναι να βάλουμε πλάι στη λέξη φροντιστής και το περιθάλπον. Ο Δημήτρης με έχει ακούσει πολλές φορές να το λέω αυτό. Φροντιστής έχει επικρατήσει σε όλους τους ανθρώπους που χρειάζονται κάποια βοήθεια, κάποια φροντίδα, να τους λέμε έτσι, και έχει επικρατήσει στην Ελλάδα η λέξη φροντιστής. Αλλά ο φροντιστής είναι αυτός που δίνει φροντίδα, αλλά μπορεί αυτή η φροντίδα να είναι κρύα, να είναι μια τυπική φροντίδα, και μπορεί να είναι και πολύ ζεστή. Δηλαδή μια φροντίδα που προσφέρει θαλπορή. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να λέμε και κάπου τη λέξη περιθάλποντες, έτσι ώστε να τους δίνουμε το κίνητρο να έχουν μια ζεστασιά στην φροντίδα την οποία προσφέρουν. Δηλαδή να το προσφέρουν με θαλπορή, με ζεστασιά. Γιατί αν δείτε τη λέξη θαλπορή και περίθαλψη, θα δείτε ότι έχει
πάρα πολλές έννοιες μέσα στο λεξικό, ενώ η φροντίδα παραμένει η φροντίδα, μία έννοια. Αυτά σκεφτόμουν καθώς άκουγα. Πολύ καλή παρουσίαση, πάρα πολύ καλή παρουσίαση, και στο συνέδριό μας ίσως θα μπορούσες να παρουσιάσεις τα αποτελέσματα όλων αυτών των προσπαθειών. Δηλαδή, διαπιστώσατε 50 ότι είχαν κατάθλιψη. Ο ψυχίατρος έδωσε αντικαταθλιπτικό. Πώς πήγαν αυτοί οι άνθρωποι? Δηλαδή, από τους 50 ανθρώπους αυτούς, πόσοι βελτιώθηκαν? Γιατί αυτός είναι ο στόχος μας. Δεν είναι μόνο να τους εξετάσουμε, ο στόχος μας είναι να τους δώσουμε και ποιότητα ζωής. Επομένως, από τους 50 ασθενείς που εξετάστηκαν και είχαν GDS πάνω από 7, πόσοι βελτιώθηκαν με την παρέμβαση του ψυχιάτρου σας? Αυτό είναι το ζητούμενο, το οποίο βέβαια θα το ακούσουμε στο συνέδριο, τα αποτελέσματα. Σήμερα μας παρουσιάσατε τη δράση, αλλά τα αποτελέσματα νομίζω ότι μπορείτε να το οργανώσετε, να τα παρουσιάσουμε στο συνέδριο, έτσι ώστε να δείξουμε ότι τελικά η δουλειά που γίνεται δεν έχει στόχο μόνο να δούμε τους ασθενείς που έχουν νοητικά προβλήματα, αλλά να δούμε και τους ασθενείς που μαζί με τα νοητικά τους προβλήματα έχουν και κατάθλιψη. Και πόσοι από αυτούς που είχαν κατάθλιψη τελικά έγιναν καλά όσον αφορά την νόηση. Δηλαδή δεν είχαν άνοια, είχαν κατάθλιψη και εμείς τους βγάλαμε από το νοητικό τους πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ σταματάω για να δώσω το λόγο πάλι σε εσένα, Δημήτρη, να συνεχίσει με τη δεύτερη ομιλήτρια. Συμφωνήσω απόλυτα μέσα και σε αυτό απλά να συμπληρώσω ότι και εμάς στόχος είναι ακριβώς αυτό, να παραπέμψουμε τον κόσμο και να δώσουμε μια συνέχεια είτε στο κέντρο ημέρας είτε σε οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία, μαζί με το κομμάτι το ιατρικό που σίγουρα εντοπίζεται ιδιαίτερα στις περιοχές που είναι πιο μακριά, γιατί η Πάτρα, ας πούμε, είναι ένα αστικό κέντρο, αλλά η Αιγιάλια ή οι άλλοι δήμοι υπάρχουν και πολλά χωριά μέσα, όπου ο κόσμος μπορεί να μην έχει ποτέ ακούσει καν τι είναι ο ψυχίατρος. Έτσι είναι. Οπότε αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ανάγκη, νομίζω. Αυτό είναι το πιο μεγάλο έργο. Και εδώ, γι' αυτό και σήμερα είναι και η δεύτερη παρουσίαση που ενώνεται, επειδή ακριβώς είχαμε αρκετά αιτήματα, απόρρια και του προγράμματος διασύνδεσης, που πολλοί μας λέγανε πώς μπορώ να λάβω υπηρεσίες. Εγώ είμαι στο Αίγυο, είμαι στον Ερήμανθο, είμαι κάπου αλλού. Ακόμα και από τα Ιόνια και από άλλα μέρη, από τα νησιά που δεν έχουν άλλες δομές, το ξέρετε πολύ καλά. Οπότε εκεί σκεφτήκαμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα το οποίο να δίνει τη δυνατότητα μη φαρμακευτικών παρεμβάσεων διαδικτυακά, το οποίο να καλύπτει όσο μπορεί αυτό το κενό. Οπότε δίνω το λόγο στην Φανή τη Σουσάνη να μας πει έτσι κάποια περισσότερα στοιχεία και να μας παρουσιάσει το πρόγραμμα. Καλησπέρα και από μένα. Την βλέπετε την παρουσίασή μου, έχει ανέβει? Ναι. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι η Φανή Σουσάνη, είμαι κοινωνική λειτουργός και μαζί θα μιλήσουμε για τη διαδικτυακή παρέμβαση ή φροντίδα για την τρίτη ηλικία, η οποία υλοποιείται από το Σωματείο Φροντίζω. Είναι έτσι ένα πρωτότυπο και πολύ καινοτόμο πρόγραμμα. Αρχικά να σας πω δύο λόγια για το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα ή φροντίδα για την τρίτη ηλικία δημιουργήθηκε εξαιτίας των αναγκών που καταγράφονται τα τελευταία χρόνια λειτουργίας του Κέντρου Ημέρας Φροντίζω για άτομα με άνοια στην Πάτρα και ασθενών και οικογενειών από απομακρυσμένες περιοχές, αλλά και από ασθενείς που βρίσκονται εντός της περιφέρειας Αχαΐας, οι οποίοι αδυνατούν για κάποιο λόγο να επισκέπτονται το Κέντρο Ημέρας. Ο λόγος μπορεί να είναι η έλλειψη μεταφορικού μέσου ή ευαλωτότητας. Στόχοι τώρα του συγκεκριμένου προγράμματος είναι η υλοποίηση συνεδριών νοητικής, λογοθεραπευτικής και σωματικής ενδυνάμωσης καθώς και δημιουργικής απασχόλησης σε άτομα με ήπιες ή πιο σοβαρές νοητικές διαταραχές μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή ή τάμπλετ από τους επαγγελματίες του φροντίζου. Οι υπηρεσίες τώρα που προσφέρει το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι αρχικά η εκπαίδευση των ηλικιωμένων και των περιθαλπώντων στη χρήση υπολογιστή για να μπορούν να συμμετέχουν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, η αξιολόγηση των διαγνωστικών λειτουργιών των ηλικιωμένων και ατόμων με άνοια μέσω υπολογιστή ή και μέσω τηλεφώνου, εξ αποστάσεως συνεδρίες νοητικής και σωματικής ενδυνάμωσης καθώς και δημιουργικής απασχόλησης, η εκπαίδευση των περιθαλπώντων στην διαχείριση της φροντίδας των ατόμων με άνοια, καθώς και η συμβουλευτική υποστήριξη
των οικογενειακών περιθαλπώντων σε θέματα που προέκυψαν λόγω της πανδημίας COVID-19. Και εδώ να αναφέρω ότι τα περισσότερα άτομα που έλαβαν υπηρεσίες του συγκεκριμένου προγράμματος είχαν νοσήσει από τον COVID. Κάποια κριτήρια τώρα ένταξης είναι η διαμονή σε απομακρυσμένες περιοχές και χωρίς πρόσβαση σε υπηρεσίες υποστήριξης, άτομα με προβλήματα υγείας που δεν έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες του κέντρου ημέρας του Φροντίζω, άτομα τα οποία οι φροντιστές ήταν αρκετά ενεργοί και χρειάζονται παραπάνω εκπαίδευση για τη χορήγηση ασκήσεων νοητικής ενδυνάμωσης, άτομα που σε αρχικά στάδια της νόσου, τα οποία παρεμβάσεις μέσω των διαγνωστικών τεστ που τους χορηγήθηκαν, έδειξαν βελτίωση στις γνωστικές τους επιδόσεις, καθώς και οι μοναχικοί ηλικιωμένοι χωρίς εποπτεία. Να αναφέρω εδώ ότι τα κριτήρια 3 και 4 ήταν πάρα πολύ σημαντικά στο να λάβει κάποιος πάλι συμμετοχή στο πρόγραμμα που έχει λάβει σε έναν παλιότερο κύκλο. Εδώ θα δούμε κάποια στατιστικά των ωφελούμενων του προγράμματος. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, 53% που ήταν άντρες που συμμετείχαν στο πρόγραμμα και 47% γυναίκες. 62% ήταν ηλικίας 55 με 75 χρονών και ένα 38% ηλικίας 75 μέχρι και 95. Θα δούμε τώρα την περιοχή διαμονής, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, 43% από την περιοχή του Αιγαίου. Στη συνέχεια 22% από την περιοχή της Πάτρας, 21% από την Ηλία και από 7% από την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, καθώς και από τα νησιά του Ιωνίου. Ο τύπος άνειος τώρα που είχαν τα άτομα τα οποία έλαβαν υπηρεσίες ήταν 69% νόσο Αλτσχάιμερ και 31% ήπια γνωστική διαταραχή. Οι πλατφόρμες τώρα που χρησιμοποιήθηκαν για την διεξαγωγή των συνεδριών ήταν η πλατφόρμα του Φροντίζω, μία πλατφόρμα η οποία είναι πάρα πολύ φιλική για την τρίτη ηλικία, αλλά και για τα άτομα οι οποίοι δεν έχουν ιδιαίτερες ψηφιακές γνώσεις και ικανότητες. Πλέον χρησιμοποιήθηκε η πλατφόρμα του Zoom και η πλατφόρμα του Viber, για όσους δεν είχαν την δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν τις άλλες δύο. Η διαδικασία τώρα της παρέμβασης, αρχικά δημοσιοποίηση του έργου μέσα από δελτία τύπου και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του Σωματείου Φροντίζω. Η επιλογή των ωφελούμενων έγινε αφού κατέθεσαν τα απαραίτητα δικαιολογητικά τους, αξιολογήθηκαν με βάση τα κριτήρια που τέθηκαν από την αρχή για την ένταξή τους στο πρόγραμμα. Η νευροψυχολογική αξιολόγηση των ωφελούμενων τόσο για τους ίδιους ηλικιωμένους αλλά και για τους περιθάλποντες έγινε αξιολόγηση τηλεφωνικά και διαδικτυακά με την χρήση δομημένων νευροψυχολογικών εργαλείων. Και τέλος, αφού έγινε η αξιολόγηση, δημιουργήθηκε ένα εξατομικευμένο πλάνο παρέμβασης, το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για τον κάθε ασθενή σύμφωνα με τις ανάγκες του και το στάδιο άνοιας που βρίσκεται. Τα αποτελέσματα τώρα της παρέμβασης του συγκεκριμένου τριμήνου, του γάμα τριμήνου, ήταν ότι 15 ωφελούμενοι έλαβαν υπηρεσίες, πραγματοποιήθηκαν 228 συνεδρίες νοητικής ενδυνάμωσης και δημιουργικής απασχόλησης, 26 εκπαιδευτικές συνεδρίες σε οικογενειακούς περιθάλποντες για τη σύνδεσή τους στο διαδίκτυο και 20 συνεδρίες συμβουλευτικής υποστήριξης σε περιθάλποντες για θέματα που αφορούσαν την άνοια. Εδώ βλέπετε τα στατιστικά από όλους τους κύκλους της διαδικτυακής παρέμβασης. Έχουν υλοποιηθεί 3 διαδικτυακοί κύκλοι, όπου έχουν λάβει 43 οικογένειες υπηρεσίες. Έχουν πραγματοποιηθεί 576 διαδικτυακές συνεδρίες νοητικής ενδυνάμωσης και δημιουργικής απασχόλησης. 70 διαδικτυακές συνεδρίες συμβουλευτικής υποστήριξης στους περιθάλποντες και 76 ωφελούμενοι εκπαιδεύτηκαν στη χρήση ψηφιακών μέσων. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας μεταφέρω τα λεγόμενα από κάποιους ασθενείς και κάποιους φροντιστές που έχουν λάβει
τις υπηρεσίες του προγράμματος. Όταν έρχεσαι σε επαφή με έναν άνθρωπο που σε καλημερίζει και γελάει, που μαζί ανταλλάσσετε κουβέντες, λέτε τα νέα σας, είσαι χαρούμενος. Αυτά δένουν τους ανθρώπους μεταξύ τους, μας είπε ένας ασθενής. Ένας άλλος ασθενής μας ανέφερε ότι με κάνετε πάρα πολύ, να είμαι πάρα πολύ ενεργή, με βοηθάτε πριν βιαστώ να απαντήσω, να μάθω να σκέφτομαι και να μην λέω ότι μου έρχεται στο μυαλό. Σίγουρα τώρα δεν ανησυχώ τόσο πολύ για το θάνατο. Κατάλαβα μέσα από τις συζητήσεις μας ότι σημασία έχει ποιότητα ζωής που θα κάνει κάποιος και όχι αν ζει σε 100 χρόνια. Τέλος, μια φροντίστρια μας ανέφερε ότι η μητέρα μου ξεκίνησε να γίνεται πιο ενεργή από την ημέρα που ξεκινήσατε τις παρεμβάσεις. Από εκεί που το μόνο της ενδιαφέρον ήταν η τηλεόραση, άρχισε να κρατάει ημερολόγιο και να διαβάζει νέα σε διαδικτυακά site. Σίγουρα της κάνει πολύ καλό η παρέμβαση αυτή, γιατί την κρατά δραστήρια και της θυμίζει πράγματα που έκανε στο παρελθόν και της άρεσε. Έτσι, μέσα από τις αξιολογήσεις και τις αυτοαναφορές των φροντιστών, των περιθαλπόντων και των ωφελούμενων, καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν δυνατότητα για κάποιους λόγους να λάβουν υπηρεσίες διαζώσεις στο κέντρο ημέρας, πόσο σημαντική είναι αυτή η διαδικτυακή επαφή. Σας ευχαριστώ. Εννοείται ότι είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε απορία. Ευχαριστούμε πολύ.